τα φυδατώνει και πεθαίνουν επειδή δεν έχουν τέτοιο. Δεν έχουν Εγώ τώρα συνειδητοποίησα ότι υπάρχει chat εδώ πέρα. Μπορείς να βρεις, φαντάσου, κάνει το, πώς να σου πω ρε φίλε, Και απλά το αφήνω μέσα στο σπίτι μου κάπου. σκόνη. Είναι, δεν θα δεις κάτι. Τώρα βάλτε εκεί που νομίζεις ότι είναι, για να μην ξέρεις physics και στα κάνει χάλια. Αν το βάλω, άμα σκεφτείς είναι κάτι ντουλάπες που έχουμε, ευτυχισμένες. Είναι ευτυχισμένες. Μοιάζουν ευτυχισμένες. Τέλος πάντων. Ακόμα έχω καταλάβει το σπιτιού. Τέλος πάντων, και όλο αυτό είναι μια ντουλάπα κάθετη σκέψου. Εν ντουλάπι πάλι κάθετα με αυτό όμως. Και από κάτω το πριντήριο που έχει ένα κενό. Μπορεί να το κάτσε. Μπορώ να σχεδιάσω εδώ που είμαστε. Ναι. Απλά δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι για το σπίτι. Λοιπόν, πώς σχεδιάζω. Πάγαινε, ωραίος. Πήγαινε αριστερά στο drawing tool, στο μολύβι. Ναι, ναι. Στο play. Και... Στο foundry λες τώρα. Ναι, και πώς σχεδιάζω. Α, εδώ είμαστε. Λοιπόν, σκέψου αυτό μια ντουλάπα. Ωραία, εδώ τελειώνει ο τοίχος κιόλας. Εδώ έχει ένα ντουλάπι, ας πούμε. Εδώ έχει ένα τοίχο. Και εδώ κάτω είναι δύο. Ένα-δύο. Αυτό είναι τυχισμένο. Η ντουλάπα είναι τυχισμένη. Οπότε αυτό το κενό το καλύπτει το πριντήριο. Οπότε δεν μπορώ, πρέπει να το βγάλω όλο για να κοιτάξω από πίσω να δω τι έχει. Άμα είναι κάπου, υποψιάζομαι ότι είναι εκεί. Okay. Εγώ θα σου λέγα ρώτα σε καμιά εταιρεία πεντόμος κάνα τέτοιο και ρώτησε γι' αυτό. Γιατί αυτό είναι και γαμό, ας πούμε. Τι κάνουμε κύριοι και οι κυρίες. Πήγαμε κομπλίνακια μου. Καλό. Ναι. Εσείς μπείτε στο server, στο Foundry. Βασικά όλοι όσοι δεν έχετε μπει. Και να μας εξηγήσει τι συμβαίνει. Δεν μπορώ από το γέλιο, νομίζω ότι έχω πάθει hyperventilate. Σταμάτα ρε. Δεν μπορώ, πέθανα στο τέλος. Σε ποιον server μπαίνουμε? Δικό μας. Στο Great Havens. Great Havens. Μόνο τις φωτογραφίες καταλαβαίνω ότι δεν θα καταλήξει κάπου ωραία. Θα κάνει πολύ κακό. Ναι, βασικά διαλέξτε ένα και... Whatever. Νομίζω ότι τα έχετε όλα... Μπορούμε να αλλάξουμε και όνομα. Ναι, νομίζω ναι. Αν ανοίξει το character και γράψει κάτι, αλλά τι what it is. Κοίτα, λοιπόν. Το point στο παιχνίδι, για εσάς που δεν το έχετε παίξει, είναι... Είναι ότι έχει πεθάνει ρε παιδί μου ο βασιλιάς των Goblins και έχει αφήσει στο τέλος του dungeon του έχει αφήσει το στέμμα και έχει πει σε όλα τα Goblins παιδιά του ρε παιδί μου να τρέξουν και να περάσουν όλες τις παγίδες και τα δωμάτια μέχρι να φτάσει κάποιος στο στέμμα να τον πάρει και να γίνει βασιλιάς. Αυτό. Ποιος έριξε 69? Εγώ. Nice. Είναι με τον αέρα από το προηγούμενο κομμάτι. Ναι, αυτό έχει μείνει. Αυτό. Κάνουμε ρολ για ένα από 6 διαφορετικά αντικείμενα που κουβαλάμε. Melee weapon, ranged weapon, shovel, torch, rope και caltrops. Υπάρχουν 6 διαφορετικά δωμάτια, κάνουμε ρολ για το τι θα μας τύχει. Το κάθε δωμάτιο θέλει ένα από 2 αντικείμενα από αυτά που έχουμε. Αν κάποιος δεν το έχει, μπορεί να τον βοηθήσει κάποιος άλλος. Υπάρχει συνεργασία δηλαδή. Και όχι. Και υπάρχουν treasure rooms που το ένα από αυτά έχει το κλειδί για το δωμάτιο με το στέμμα. Ναι, και κάθε φορά που πεθαίνει κάποιος, απλά μπαίνει με καινούριο goblin. Εκτός και αν φτάσουμε στο τελευταίο δωμάτιο, στο δωμάτιο του θησαυρού. Αυτό. Για να δούμε. Θα κρατάω κοντά στα δικά του ή να κάνω share το εξελόφυλλο? Όχι μωρέ, πάρτε ένα τέτοιο και γράφτε. Άμα θέλετε ρίχτε και σε Google, μην τη ρίχτε καν εδώ. Ωραία ήταν το εξελόφυλλο όμως που έχεις δώσει τις προάλλες. Ναι, αλλά είναι too much τώρα για να το κάνουμε. Okay. Εγώ θα το κρατάω το εξελόφυλλο, γι' αυτό ρωτάω για μένα. Και εγώ θα το κρατάω, αλλά να το βρω μια στιγμή. Επίσης δεν μπορώ να βρω ποια είμαι, έχω χαθεί πιο από τα goblin μου. Όλα τα goblins.
Έχω Άρα δεν δώσει μπορώ να ownership αλλάξω σε το όλους. όνομα. Απλά διαλέξτε ένα for fun, ξέρω εγώ, και να είστε αυτό. Ρε, whatever. Καμία γραμμή. Εντάξει, δεν θα αλλάξουμε όνομα, απλά Εγώ- θα σου πω το όνομα. Μμμ. Ε, Κοίτα, το παιχνίδι αυτό είναι πολύ απλό, οπότε εμείς το παίξαμε την άλλη φορά κάνοντας όλοι τα goblins. Και κάνοντας interact μεταξύ μας. Όποιος θέλει ρίχνει στο Foundry, όποιος θέλει ρίχνει στο Γαμώ Google. το! Δεν πήγε θέλω το στο- μολύβι. Πήγε στο αριστερά και διάλεξε το τροπάκι. Αυτό έκανα. Ωραία, τι ρίχνουμε για να ετοιμαστούμε. Κάποιος έχει πάρει όλα. 3D6. Εγώ θέλω αυτό εδώ πέρα. Εσύ είσαι 69, οπότε μάλλον είσαι ο νικητής. Άνετα. Ρίχνουμε ζάρι εδώ. Οπα. Ό,τι θέλετε. Δεν ασχολούμαστε τώρα Αλλά με τι κρυφά. γίνεται το 12. Το λέω. Εγώ είμαι ο Goblin 4. Εγώ Εγώ Goblin ένα. 2, δεν κατάλαβα. Γιατί ρίξαμε 3D12, 3D6. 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 Είναι για το τι έχουμε στην αρχή από την κείμενα. Κάτσε. Λοιπόν, ποιος θέλει. Κάντε ένα από κάτω αριστερά εσείς. Ένα στο user configuration. Πάρτε τον character που έχετε. User config. Ναι. Ναι, περίμενε. Οκ. Ωραία. Player Πάρω και εγώ name ένα και μετά. player avatar. Το Goblin 2 ουσιαστικά είναι το avatar. Ναι, ότι αν έχεις κάποιο που δεν έχει όνομα, ναι. Κατάλαβα ποιο έχει πάρει. Player, Λοιπόν, όχι player αυτός έχει color, όνομα. player avatar. Λέει path to file, ναι μάλλον όχι. Goblin 2. Error. Θα το Τι έχει error? πάρει ο Νίκος Λίκα. Ο Goblin 4. Ποιος είναι ο Νίκο, ποιο αυτός Goblin ο είναι? αριστερά είναι δικό σου. Κάτσε γιατί εγώ ρόλαρα πριν ρίξω. Το δικό μου ναι. Εγώ πήρα αυτόν εδώ. Και μου βγάλε Goblin 2. Εγώ θα πάρω Goblin 8. Κλασικός Κώστας. Ο Knock Knock ποιος είναι. Εγώ. Α, Κώστας. επειδή είμαι ηλίθιος, δεν έχει σημασία. Πρέπει να σβήσω αυτό που είχε εδώ πέρα και να πατήσω save configuration. Ωραία. Το έφτιαξα. Είμαι απλά βλάκας. Δεν έχει σημασία. Ωραία. Αυτός που τράβηξε εδώ Goblin 2 ποιος είναι, ο Σωτηρής. Εγώ, ναι, ναι. Ωραία. Για πες όνομα. Βάλε κάτι, δεν είμαι πολύ κακό στα ονόματα. Λυπήσουμε. Ωραία. Σκέψου. Φωτεινή, ποιο έχεις πάρει. Δεν ξέρω, βάλε μου ένα ποιο θες. Ωραία. Γιώργο, ποιο έχεις πάρει. Το Goblin 8. Μην βάλεις το όνομα και εμένα. What the fuck is Goblin? Κοίτα είναι. Ναι. Ωραία. Goblin. Βρε- What the fuck. Ισχύει. Κοίτα, είναι πολύ καλό. Οπότε θα το κρατήσω. Goblin. Θα μπορούσε. Goblin. Έλα Ο πάρω αυτό. Goblin. Το γράφω με ε. Εννοείται ότι ένα ορθόγραφο θα το γράψει. Ότι αυτό είναι σωστά γραμμένο. Εντάξει. Κάτι Goblin αυτό. Ωραία. Ωραία, θα πάρω και εγώ ένα από τα άλλα. Θα πάρω τον παππού. Είναι Goblin. Α, να μου. Ναι, αυτό που είπα. Goblin. Εγώ το άλλαξα το όνομα, αλλά δεν το παίρνει από κάτω. Μπα σκεφτώ. Είναι πολύ κακό στα ονόματα. Βάλε βρωμογέννης. Γκομπλογέννης. Σκουπιδοσαχούλας. Περίμενα στο φτιάξω. Εσύ είσαι ο Goblin 2 και δεν είσαι βάλει όνομα. Cool. Πείτε να είναι. Goblin. Ναι.
Ρε μαλάκα, αλήθεια τώρα, τι όνομα έβαλε. Γιατί. Ορίστε, θα σε βάλω λίγο πιο πάνω μόνο και μόνο να το διαβάζουμε. Γενικά έχεις ένα θέμα ανωτερότητας με τα ονόματα που βάζεις στα goblins σου. Παίζουμε βασιλικά γκολ. Πρέπει να γίνουμε βασιλιάδες. Πρέπει να έχεις Ωραία. άνω Η βλέψεις. η πρώτη, Καλό. γκομπλινή. Πρώτη. Εντάξει, οκ, θυμίσου το ξαναλέω. Βαριέμαι. Γκομπλινή αλφα βάλε. Θα δούμε μέχρι Λοιπόν. που θα φτάσει. Πάμε τώρα. Ό,τι έχετε. Λοιπόν, δεν ξέρω ποιος είναι ποιος τώρα. Ήταν Άλλαξε. λίγο brain fart. Ποιο αλλάζει το Να όνομα. ρολάρουμε. Πώς Εγώ αλλάζει πιστεύω το να όνομα. ξαναρολάρουμε. Άντε, ρολάρτι πάλι. Κάτσε να κάνω να καθαρίσω το chat. Ωραία, λοιπόν. Δείτε λίγο τι έχετε φέρει από τα ζάρια και απλά σημειώστε κάπου το τι έχετε. Τίποτα άλλο. Θα σας Οκ. λέω τι είναι. Ρίξτε. Ποιος δεν έχει ρίξει. 2 άτομα δεν έχουν ρίξει. Εγώ δεν έχω ρίξει εδώ. Κώστα Φωτεινή, ρίξτε μία. Αγνοήστε αυτά. Για Δεν κάνε ξέρω paste πώς στο να chat εδώ κάνω. πέρα τον κατάλογο να το έχουμε. Ένα είναι melee weapon, 2 το range weapon, 3 shovel, 4 torch, row 5, cult of 6. Σωστά. Νομίζω. Okay. Να τους- Μια χαρά. Ωραία. Ό,τι έχετε φέρει, αυτό έχετε. Λοιπόν, άντε θα τα γράψω κι εγώ σε ένα κομμάτι χαρτί για εύκολα. Κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ναι, τώρα τι. Excel superiority. Μας καλή LibreOffice γιατί είμαι και φθηνός. Ισχύει, μεγάλη αλήθεια. Άμα το πληρώνω το μαγαζί, εγώ Excel δεν βάζω. Λοιπόν, θες κάτι. Όντως, θα το κάνω στο Excel που έχεις φτιάξει, Γιώργη. Υπέροχα, 2-2-4. Ποιος ρε Φωτεινή, τι έφερες εκεί. Τι έφερα. Ξανά τα δικά μου τα ζάρια που είναι γάμο το πρώτο βρω. Έριξε πάλι, Κώστα. Έφερα 3 πεντάρια. Έλεος. Ωραία. Όταν είστε έτοιμοι, πείτε. Εγώ έβαλα Δώστε 8. το raid check να ξεκινήσει το raid. Κάτσε. Τα άλλα δύο που ρίξαμε τι είναι τότε. Είναι, 3 items εμείς- έχουμε. 3 items, ναι. Α, Ωραία. Πώς είμαστε τώρα, 6 δεν είμαστε. 6. 3 και ένα 4. Να ξαναρίξω τα ζάρια. Όχι με αυτά. Ή τι είπατε εσείς. Κομπλινή Α από την κομπλινή Β θα πάνε πολύ γρήγορα. Ωραία, σκεφτείτε λίγο το concept του Goblin σας, πώς θα παίξετε γενικότερα τη φωνή και φύγαμε. Γεια σας. Άμα θέλετε να κάνετε introduction, ένα πολύ γρήγορο. Αν έχει κάποιος σκεφτεί τίποτα. Χαίρομαι, κανένας. Πάμε. Όποιος είναι πρώτος, ρίχνει. Νίκο, ξεκινά. Ένα D6 για το room. Σκυπάρε με γι' αυτό γιατί καλά στα παιδιά. Ωραία, cool. Κώστα, ρίξε. Yeah. Βάλουμε το Γιώργο εδώ λίγο τρίτο. Με τέτοιο όνομα. Μαλακιά. Λοιπόν, Τα 6. έχουν αυτά τα προβλήματα. 6. Ωραία. Κώστα, έχουμε ξεκινήσει στο dungeon τώρα. Έχουμε μπει στο dungeon των goblins. Και στο πρώτο δωμάτιο υπάρχει ένα τέρας, το οποίο πρέπει να το σκοτώσεις με ένα melee weapon ή ένα ranged weapon. Αν έχεις, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις, το σβήνεις και περνάμε το δωμάτιο όλοι. Αλλιώς χρειάζεσαι βοήθεια. Αν δεν σε βοηθήσει κανένας, πεθαίνει τον goblin σου. Οκ. Νόκνοκ έχει όπλο. Νόκνοκ είναι καλύτερος από όλους σας. Νόκνοκ πρέπει να γίνει βασιλιάς.
Όλοι εσείς έρχεστε δεύτεροι. Νοκ νοκ. Πού Δείξτε το πώς βρήκες γίνεται. εσύ αυτό? Νοκ νοκ. Είδες εμείς από τη δημόσια υπηρεσία ξαναχτυπά. Νοκ νοκ, ως αφέντης εδώ πέρα Goblin έχει πρόσβαση σε όλα τα εργαλεία και όπλα. Γι' αυτό και εσείς ως δεύτεροι δουλάρες ακολουθείτε Νοκ νοκ. Ούτε που σας μιλάει έτσι. Μόλις γίνει βασιλιάς θα σας έχει στο πάτωμα. Μόνο ισχυρά ο Goblin Knock Knock μπορεί να φέρει σε prosperity μέσα σε σκουπιδότοπο εδώ πέρα, να το κάνω πιο ζωντανό το σκουπιδότοπο. Σας υπόσχομαι καζίνο. Το έχει κάνει λαμπίκο βασιλιάς. Μήπως βάλεις τον τίμιο βασιλιά μας πριν πεθάνει. Γι' αυτό φτάσαμε στην κατάσταση που είμαστε. Knock Knock θεωρεί ότι έχουμε πολύ καθαριότητα. Και Όλα αυτά. βρωμήλος. Θέλω να σημειωθεί αυτό. Δείξω πώς γίνεται. Σταμάτα. Και ρίχνω με το bow. Και το σβήνω, είπες, Ναι, το αφαιρείς και πάμε στον επόμενο. Πάμε με τη σειρά που είμαστε από κάτω. Γιώργο, είσαι εσύ. Εμπρός καλαμουζάρι. Rolling Boulder. Disarmed με ranged weapons ή caltrops. Δεν μπορεί κάποιος να μου δανείσει ένα caltrop. Μπα, δεν στο δίνω. Σας παρακαλώ. Να Θα μην γίνω δώσεις καλύτερα. καλύτερα. Έχω Για ένα τον bow. αφέντη Knock Αλλά Knock. γιατί να στο δώσω. Γιατί να στο δώσω το bow. Είναι δικό μου. Και θα γίνω καλύτερος βασιλιάς και θα σε βοηθήσω κι εγώ στο μέλλον. Τι θα μου δώσεις. Τι θα μου δώσεις. Τι θέλω να σου δώσω, την ευχή μου. Την ψυχή σου. Θα- Καλά θα- θα πες. Θα σε κάνω αντιβασιλέα. Πώς είσαι βασιλιάς. Θα μου λείψει τα πόδια. Μια ζωή. Ακούγεται πολύ ωραίο. Μην το κάνεις αυτό. Εντάξει. Γιατί να σου καθαρίσει τα πόδια. Καλύτερα βρώμικα. Ναι, Δεν ποιος μπορεί να είσαι με εσύ καθαρίσει, είπαμε. δεν μπορεί να με καθαρίσει. Ποιος Να μου είπαμε καθαρίσει. εσένα. Ο Κογκόμπλιν. Ο ένας και μοναδικός. Εντάξει, Τι βγάζω έχω ένα με rage weapon. Rage weapon δεν θέλει. Ναι, ή caltrops. Βγάζω ένα rage weapon, του ρίχνω. Παπ! Θα τα πούμε μετά εμείς οι δύο. Α, είχες. Είδατε, οψέ και ψέματα. Τι να με κλέψει. Συνεργάζονται αυτοί. Πρέπει να σταματήσουμε. Θα ανοίξουν την πόρτα. Θα θυμάμαι αυτή τη μέρα που θα γίνω βασιλιάς. Με τώρα που θα Ευχαριστώ, σου Δρόμο. έρθει ένα τέρας και δεν θα έχεις. Και θα με παρακαλώς! Τι, D6. Οι δωμάτια έχουν ανοιχτεί μέχρι στιγμής. Τα γράφω πάνω αριστερά. Αν δεν βλέπεις. Κάνε λίγο zoom out. Α, ωραία. Και άλλος βράχος. Όχι, ρίξει ένα D6, να δούμε. Αν έχεις ρίξει και δεν το έχει δείξει, να ξέρεις. Κομπλίνγκ, ρίξεις ένα D6. Νομίζω ότι τα άφησε. Σωτηρή. Νομίζω είχαμε. Νομίζω το Ωραία. τα άφησα, γιατί έχω ακούσει αρκετά λάθος. Ωραία, πάμε. Ωραία, εντάξει, κουμπλέ. Poisonous fungus. Μανιτάρια δηλητηριώδη. Θες ένα shovel ή ένα torch. Μανιτάρι, ψητό. Μ' αρέσει το μανιτάρι ψητό. Φωτιά! Φωτιά! Το καίω. Έχεις torch. Cool. Έχω Ωραία. το. Γκομπλινί. Να δείξει. Η πίκοε μου άνοιξε την πόρτα για εμένα, σε παρακαλώ, καθότι ελένδη εν δυνάμει βασίλισσα δεν επιτρέπεται εγώ να σηκώνω τη χείρα μου. Άμα γίνεις βασίλισσα να το συζητήσουμε, αλλά προς το παρόν άνοιξε τη μόνη σου. Πού βρίσκεσαι, στην επιφάνεια. Γιατί έχει γυναικεία φωνή αυτός. They. Άχρη, αυτό θα το θυμάμαι, βρωμερά γκόμπλιν, θα πεθάνετε πρώτα όταν εγώ γίνω βασίλισσα. Θα σε σπρώξουμε στην πυρά. Είναι Spike Pit. Θες ένα rope ή ένα shovel. Αχ, τι ευχάριστη έκπληξη. Θα ανοίξω την τσάντα μου να δω τι έχω μέσα.
Ευχάριστη έκπληξη. Έχω ένα ρόμπ μέσα στην τσάντα μου. Θα σας δείξω εγώ πώς γίνεται. Βρωμερά κοντινάκια. Πριν που σε κοιτάει, τα έχεις πάρει όλα τα σκηνιά, δεν έχεις αφήσει τίποτα για κανέναν. Όταν έχω πάρει, η τσάντα μου τα έχει όλα. Μια γυναικεία τσάντα έχει τα πάντα. Μα τι θέλετε τώρα, γυναίκα και αρχηγό, τι είναι αυτά που λέτε? Αυτοί οι σιχαμένοι που καλά δεν τα βγαίνουν στο φως του ηλίου μόνο έχουν γυναίκες αρχηγούς, κανείς άλλος. Τα ενδυνάμει πλυντήρια δεν θα Φαίνεται έπρεπε να όλοι. μιλάνε. Τι ωραία Θα γεύση που θα φάνετε έχουν αυτά, όλοι σας βρωμερά κοντινάκια. Θα σας δείξω εγώ. Θα την ρίξει και ένα D6 ακόμα. Αντίεξη, οκ. Ναι, γιατί είναι treasure room εδώ. Treasure room. Ναι. 5. Πολύ τσάρος. Treasure. Ρίχνουμε 3 καινούργια D6 όλοι μας και γράφουμε τι έχουμε πάρει από αντικείμενα. Είδατε, θα είμαι εγώ για να βασίλισσα, όλοι θα έχουμε αυτά τα πράγματα από τα Όχι, πάντα. Αλλά κάτι γίνεται. Έλεγες πριν για τα 5 ropes σου πόσα είχες. Τώρα να δεις τι έχω εγώ. What? Βαλίστρα από εδώ, βαλίστρα από εκεί, όλο βαλίστρες. Ο Νίκος παίζει να είναι με τα μωρά, οπότε 3D6. 3D6 και μετά ένα D6. Yep. Όχι, εγώ ρίχνω το D6, sorry. Εσύ 3D6. Πω, εντάξει. 5. Αυτός πήρε όλα τα όπλα, θα το θυμάμαι. Είναι με 4, κρατάει 2 τσεκούρια σε κάθε χέρι ranged. Και έχει ένα σπαθί με το ξαδόντια του. Συνηθίσει να βάζεις πράγματα στο στόμα σου εσύ. I'm all the humans. Τι να γράψουμε όλους τους humans. Θες να βοηθήσεις λίγο εδώ πέρα. Γιατί δεν κουβαλάω ούτε φτιάρι, ούτε πυρσό εδώ πέρα. Και... αυτό. Τι να σε κάνω. Ας σου δώσω ένα όπλο ακόμα, παράς μακριά. Δεν θέλω. Έχω πολλά. Τι είπες ότι θες? Είναι αυτό που θέλετε. Ένα πυρσό, ένα φτιάρι. Μπορώ να Εγώ σου μου- δώσω ένα πυρσό και ένα φτιάρι, άμα μου δώσεις κάλυτροψ. Ας σου δώσω ένα σκηνή. Έχω σκηνιά πολλά μέσα στην τσάντα μου. Ποιος θέλει κάλπο, ποιος θέλει Ε, κάλπο. αν μου δώσεις αν σου δώσω ένα πυρσό, θα μου δώσεις ένα όπλο και την αμετανόητη εμπιστοσύνη σου. Και η υπηκότητά σου. Ωραία, Συμμαχίες. βγάζω ένα Προδότες. πυρσό. Πάρε να γράψει ένα range weapon. Θέλουν να το κάνουν γερουσία εδώ πέρα. Θέλουν να το κάνουν όπως το κάνουν αυτοί οι σιχαμένοι άνθρωποι. Που Έρχεται συνεργάζονται. εδώ πέρα κυβέρνηση. Εσείς θα κάνετε Όχι έτσι. Δεν έχεις melee weapon, Όχι. Τις αράχνες, τις αράχνες. Θάνατος! Θα τον σπρώξω την πρώτη ευκαιρία. Κορίτσι. Εγώ, είπες. Ο Νίκος, ένα δείξει. Ανήκω, ρίξε. Ένα. Spinning blades. Καλά τα πάμε. Τα έχουμε βγάλει όλα σχεδόν. Θες rope ή caltrops. Πριν γιατί λέει ένα poison fungus και poison fungus. Γιατί τα μετράω, τα βγάζω... Περίμενα. Spinning blades. Και το από πάνω το ίδιο. Το έφτιαξα. Έχει συγκεκριμένα που μπορεί να βγάλει. Γιατί ένα δεν έφερε ο Νίκος. Ναι, το ένα είναι spinning blades. Δεν είναι η σειρά το 1, 2, 3, 4. Α. Απλά για να θυμάμαι εγώ πώς είναι. Α, οκ. Κοιτάω- Οπότε πριν που έριξες εσύ, ναι. Κοιτάει με λύπη ο King Goblin τα χέρια του που είναι γεμάτα με τσεκούρια. Χρειάζομαι την υποστήριξή σας. Έχει Εγώ σε κάποιο... είπα να σου δώσω πριν, δεν ήθελες. Δεν πρόσεχα. Κοίταγα την αντανάκλαση που θα έχει στο κεφάλι του Knock Knock. Εννοώ του... Ναι. Είχα σκέψεις που δεν τις κάνει ένας βασιλιάς. Θα έλεγε κανείς ότι με απείλησε. Άρα όχι, μα δεν όχι, σκέφτεσαι τα- βασιλιάς.
Άμα δεν σκέφτεσαι βασιλιάς, γιατί πρέπει να σε αφήσουμε να γίνεις βασιλιάς και να μην σε αφήσουμε να γίνεις. Δες πόσα τσεκούρια έχω. Δες πόσα τσεκούρια έχω. Σε κάθε σημείο να παρακαλάτε ο ένας τον άλλον, όπως έχετε καταλάβει, για να βρείτε Και τι αντικείμενα. θες, και τι θες. Κάλτροψη. Δεν Είναι θυμάμαι. Rope. Rope Caltrops. Θα μου δώσεις 2 από αυτά, άμα θες το σκηνή μου. Όχι, δεν μπορώ να δώσω 2. Τότε θα γίνεις κομματάκια. Πόσα Εγώ έχεις έχω ήδη. Αλλά έχεις- σου Όσο άμα θες. για ένα κάλτροπ να σου δώσω ένα σκηνάκι για ένα καλτροπάκι. Άμα έχει Caltrop θα είναι για την πόρτα, ρε. Δεν έχω. Καταλαβαίνετε ότι Αν θες μπορώ να σου δώσω κι εγώ. Αλλά μόνο αν μου δώσεις ένα σπαθί Θες και την κοντινό σπαθί αμετανόητη ή μακρινό σπαθί. σου. Κοντινό σπαθί ή μακρινό σπαθί. Το δίνω. Αχα. Και την Τέλος εμπιστοσύνη πάντων. σου. Θέλω Τι που να Τι υποσχεθείς που Munchkin είναι αυτό. ότι θα με υποστηρίξεις όταν φτάσουμε στο θρόνο. Θα σε κάνω υπεύθυνο του Υπουργείου Εξωτερικών. Θα γίνει υπεύθυνος πολέμου. Βασιλιάς του πολέμου. Και βγάζω ένα ρόπ, Οκ. Ότι, ναι, Rope Caltrops γι' αυτό και ο Νίκος και Και παίρνεις σου το δίνω κλειδί. ένα μιλίο. Βγάζω ένα ρόπ. Knock knock. 1d6. Το ίδιο. Spinning Blades. Rope Caltrops. έχετε φτάσει όλοι να παρακαλάτε ο ένας τον άλλον για να πάρετε αντικείμενα. Δεν έχετε ούτε το στένος, ούτε τη βρωμιά για να ξεπεράσετε κάθε εμπόδιο που εμφανίζεται μπροστά μας. Έχω σκοτώσει ανθρώπους μόνο που μου μυρίσανε. Θα μου πεις εσύ για βρωμιά. Καταλαβαίνετε ότι αυτή τη στιγμή το μόνο που κάνετε είναι να μειώνετε κι άλλο την ήδη χαμηλή υπόλοιψη που έχω για εσάς. Σπαθί. Στάμπι. Εμείς και Goblin μπορούμε να μείνουμε μόνο ενωμένα για να επιβιώσουμε. Σε μόνο Ωραία. Ωραία. Άμα θες να είμαστε ενωμένοι, δώσε μου ό,τι έχεις και θα γίνω βασιλιάς. Και στο λόγο μου θα πάρεις να μεγάλη δούμε όλοι θέση. εναντίον σου. Έμα Ευχαριστώ. για το Θεό. Μα τη λαμαστού. Ποιος είναι Ένα- αυτός? Τελείωνε, έχεις σκηνή Caltrops να περάσουμε. Τι θα γίνει με σένα. Θα έκανα τόσο πρόλογο. Άμα δεν είχα. Σου εγώ δώσα σκηνή άμα θες πάνω να να τι σου έχει. δώσω ένα. Αφήστε έχεις? τον κύριο, τον Πολυλογάιδο. Προηγούνται οι δεσποινίδες. Ένα σκηνάκι θα μπορούσα να σας δώσω για ένα Πολύ. Έχω να δώσω, Τι έχεις? ένα μελί όπλο. Όποιος μου δώσει ένα σκηνάκι. Ναι, μόνο το δράσω. Γιατί μιλάει έτσι αυτός. Εσύ γκόμπλιναη, μήπως θέλεις ένα... Να σου δώσω ένα σκηνάκι για να μου δώσετε ένα melee weapon Ωραία, θα σας εύκολη δώσω. Μπορεί να το χρειαστείτε καθώς πλένετε εκεί πέρα με λάσπη τα πιάτα. Δεν το Είπα πλένω στο το φορτάκι. πιάτο. Όταν θα σας Πέρα διορίσω, όταν Ένα σας διορίσω πιάτο. υπεύθυνη στην Είσαι χαμένος. κουζίνα μου. Πλένεις τα πιάτα σου. Έχουμε Περάσει. γιορτή για να πλύνουμε πιάτα. Καλά λέει. δεν καταλαβαίνω. Ορίστε ένα σκηνή και το Ορίστε πλήσιμο ένα το μελί πιάτο όπλο. θα κάνω ότι δεν το άκουσα. Η βρωμιά βγάζει γεύση. Λοιπόν, Δεν το ξοδεύω τρομάνω στην παιδιά μας. δίνω ένα μελί όπλο στην Φωτεινή. Φωτεινή σε λένε, έτσι. Γκομπλινή. Κομπλίνι. Γκομπλινή. Την Γκομπλινή. Ναι, γκομπλινή. Και παίρνω ένα rope, αλλά χρησιμοποιώ κάλτροπ για να... Σκληρός. Πονηρός, πονηρός. Πολύ μου Σκληρός. αρέσετε, κύριε. Κύριε... Knock knock. Οκνό. Who's there? Who's there? Ποιος είναι μετά? Ήρθε η σειρά μου να σας δείξω τις Να, ικανότητες μου. Οι γεννητικές μου ικανότητες είναι αμήλικτες. Για δείξε έχω μας οι ένα- ειδικές ικανότητες με τις διχτερίδες τώρα. Έχεις κανένα melee weapon ή να πεις... Με λίγο weapon ή πυρσό. Ναι, ναι. Θα βγάλω Ξέρεις ένα τώρα με γιατί. λίγο weapon. Εγώ ρουφιάνος δεν είμαι, αλλά η Γκολμπινή και ένα μελί weapon, άμα θες να της το πάρεις. Μπορείς και το τόνο Έχω. της. Έχω κι εγώ, αλλά δεν χρειάζεται τη βοήθεια μιας γυναίκας σαν και εσένα. Το δικό μου, το Βασίλη, όλες οι Και τη γυναίκες δικιά είναι σου βοήθεια ίσαξιες. στον άντρα. Δεν το λέω επειδή είναι γυναίκα.
Εμένα Το το λέω μουστάκι επειδή μου δεν είναι είναι πιο βασιλιάς. μεγάλο από Εμένα το μουστάκι μου είναι πιο μεγάλο από το δικό σας, κύριε, που θα μας πείτε κιόλας. Δεν είναι μουστάκι, Αυτό είναι το αράχνη είναι. Γιατί πρόβλημα. έχετε αράχνη στο μουστάκι. Αράχνη Έχει στο αράχνη. μουστάκι. Φωτιά και τσεκούρι που θα σας βρει, κύριε Γκόμπλιν. Φωτιά και τσεκούρι. Τι θα γίνει, θα πεθάνει κανένας, σαν πολύ μιλάμε εδώ πέρα. Έχει και ένα Έχει. treasure room. George. Τι Α, 4 δωμάτια έχει treasure room. τι έξω. Τι έξι. Όχι, ένα D6. Ναι! Στο 6 είναι το throne room key, που σημαίνει ότι έχει το κλειδί. Όπως Τώρα κόβω γίνει- την νυχτερίδα με το σπαθί, πέφτει ένα κλειδί και είναι Τώρα στο γύρο του, αντί να ανοίξει trap room, που ανοίγουμε κανονικά, μπορεί να ανοίξει το throne room και ουσιαστικά ισχύουν οι ίδιοι οι κανόνες, με τη διαφορά ότι όποιος πεθάνει εκεί, πεθαίνει οριστικά. Ο βασιλιάς επιλέχτηκε. Όχι ακόμα. Ακόμα. Έχει το κλειδί όμως, πρέπει να το οι προσέξεις. μύδες με ευνοούν. Μην κοιτάς Το τα βλέπετε όπλα. όλοι. Ναι, Του βασιλιά μου. δείχνει το κλειδί. Ναι, βασιλιά Μην μου. Δώκατε τα όπλα. Κάτσε να πάμε. Goblin ρίξε ένα D6. 2. Rolling boulder. Θες range weapon ή caltrops. Οι βράχοι δεν θα με σταματήσουν. Δεν θα με σταματήσει κανένας βράχος στο να γίνω βασιλιάς. Να βγάζω ένα ranged. Θα το βάλω από αυτά. Ωραία, next. Next. Goblin. Κανένας υπήκος μου από εδώ δεν θα ανοίξει την πόρτα σε μια κυρία. Φαγώθηκες, πάρτι. Τι πάει να πει, κυρία. Μπορεί να βάλεις το μουστάκι σου να ανοίξει. 6. 6 είναι ένα τέρας. Θέλει ένα weapon. Range την Ένα έλε. weapon. Η ευχάριστη έκπληξη μόλις πήρε ένα Είναι μίλι επόμενη weapon. φορά να θυμηθείς ποιος το έδωσε. Τσάντα μου το βάζω. Όταν θα με δοξάζεις σαν βασιλιά. Τι θες το κρατήσεις και άσω εγώ ένα ranged όπλο. Κάτι πράγματα θα έχεις. Μην ξοδεύεις το ένα σπαθί. Ένα έχεις. Θα σε πιάσουν μετά Ποιος βασιλιά. σας του λέει αυτό, κύριε, ότι έχω μόνο ένα σπαθί στην τσάντα μου. Α, για το παντελόνι νόμιζα έλεγε. Εντάξει, sorry. Δεν κρίνω. 20-25 έχουμε. Goblin είμαστε. Πεις μετά. Κόλλησα, εγώ είμαι. Δεν καταλαβαίνω τι λες. Brain fart λέγεται αυτό. Swarming butts. Νυχτερίδες δεν είναι το αγαπημένο μου. Θέλει ένα melee weapon ή torch. Θέλει κάποιος να χρησιμοποιήσει κανένα, γιατί δεν μου βρίσκει. Θα μου δώσετε caltrops άμα θέλετε να χρησιμοποιήσω το melee weapon μου. Δεν έχω caltrops, γλυκέ μου. Με το μουστάκι. Τι έχετε. Μπορώ να δώσω ένα ranged weapon. Μπορείτε να δώσετε τη ζωή σας για τον βασιλιά. Το βασιλιά. Εσύ μ' αρέσεις. Μ' αρέσεις. Να σου δώσω. Τι είπες ότι να σου δώσω. Το έχω. Ένα melee weapon ή ένα torch. Το Πάρτε βασιλιά. τζεκουρά. Για τον Πάρτε βασιλιά. τζεκουρά. Τι επιλογές είπες αυτό ότι έχεις. Θα δώσω ένα ranged weapon. Θα αλλάξω ένα ranged weapon. Τελικά δεν μ' αρέσεις τόσο. Έχω βαλίστρες, πολλές βαλίστρες, όποιος θέλει να τις δώσω. Έχω κι εγώ μία. Έχω πιο πολλές. Να τη... Εκεί θα τη βάλω. Και έχω ήδη βάλει. Ο Goblin, είσαι αγαπημένος μου υπηκός. Θα Σε πάω σε παρακαλώ. νυχτερίδες με τις βαλίστρες μου, Ζήσε. θα πεθάνω αφού δεν βοηθάει Όχι. Ζήσε, κανένας. ο Goblin, ζήσε. Το άφησε. Για τον Επιτέλους. βασιλιά. Για τον βασιλιά. Και κάνω ένα reroll, γιατί δεν έχουμε μπει ακόμα στο throne room. Ένας λιγότερος. Ένας λιγότερο. Ένας λιγότερος, καλύτερα. Περισσότερο. Ήτανε το καλύτερο Goblin. Ο πιο φιλικός. Είχε 22 παιδιά. Μύριζε πολύ Άφησε καθαριότητα. πίσω. Αυτή η βρώμα της καθαριότητας ήταν
Αποτρόπαια. Δεν ταιριάζει Νικό, σαν βασιλιάς. Είστε το πρόβλημα με αυτή την κόπλινο συμμαχία. Κι άλλο τέρας. Ανάμεσα στα μάτια. Range όπλο. Yes. Τέρας είναι. Ο βασιλιάς του πολέμου θα σας δείξει. Χλούτς ανάμεσα στα μάτια. Ωραία, και ρίχνεις και για treasure room. Γλου. 4. Παίρνουμε άλλα 3 καινούρια treasures. 3d6. Ο βασιλιάς παρέχει. Emperor provides. Yeah, baby. C6-3. Caltrops. Σοβελάκι. 6-6-5. Ωραία. Νοκ, ένα d6. 3. Ένα swarming bats, melee weapon ή torch. Έχετε κύριε! Ή θέλετε βοήθεια. Λοιπόν, επειδή Νόκτοκ θεωρεί χρειαστεί κάποιος rope, δίνει rope για μελή όπλο. Ο κύριος Νοκ δεν ξέρει να διαλέγει σωστά τους θησαυρούς. Τώρα πατεώνα. Πήρε έμπνευση. Έχει πίσω. Έχει, το ξέρω. Στην Άβυσσο θα σε φάνε νυχτερίδες, κολέκι. Θα πεθύνει Κατά για πάρτι του. όταν έρθει ο Κατάει όλα τα καλά βασιλιάς. για πάρτι του. Έχει και δεν χρησιμοποιεί. Όποιος έχει και δεν δίνει. Τα ξέρετε Ποιος μετά. έχει και δεν δίνει με το μπούτσο μου θα μείνει. Κύριε σας το κομπλίν! Να πεθάνετε. Λοιπόν, Για τον βασιλιά, δίνω rope, δώστε τόρτσι όπλο. Αλέξτε, τώρα. Υπάρχει κάποιος από εσάς που θέλει να κάνει αυτό το πράγμα? Όχι. Όχι. Κανένας. Θα σας Να δώσω τον ένα πάρει. torch, κύριε Τρίτο. Νοκ. Αλλά προσέξτε την πλάτη σας και τη δικιά μου. Το δεν είναι τίποτα αυτό το αλήτη. Θα σας δώσω ένα rope λοιπόν για την ευγένειά σας. Θα σας θυμηθώ και θα σας κάνω υπουργό αμήνης. Τέλεια. Αμυνθείτε την πλάτη μας τώρα και θα τα βρούμε. Σου δίνω ένα rope, μου δίνεις ένα torch και το χρησιμοποιώ. Yep. Ωραία. George, σειρά σου. Άμα θες να ανοίξεις το throne room. Προφανώς και ανοίγω το room. Βγάζω τα κλειδιά από την κολότσεπη. Και ανοίγω χρακ. Μπήκαμε στα έτοιμοι. Ωραία. Ξεκινάς ρολάρεις, ένα Μάλιστα, D6 πάλι. καπετάνιε. Αλλά ό,τι βγει τώρα είναι... Όποιος πεθάνει τώρα πέθανε. Rolling board. 2, rolling boulder. Θες ένα orange weapon. Είμαι ο ηγέτης που θέλετε. Ο ηγέτης που θα πρέπει να έχουμε όλοι μας. Βγάζω ένα τόξο και ρίχνω μια παφ. Μαζί μου, goblins. Πάμε. Μαζί του μέχρι να πεθάνει μαζί του. Θα χαρώ πολύ να περάσω πάνω από το πτώμα σου. Θα του φάω το πόδι. Πες μου τσαλουφάκ. Σκοτώσω. Μην είναι πολύ ωραίο όταν είστε σάπιος, νομίζω. Θα φάει δυσοδεία της αποσύνθεσής σας. Θα είναι γλύκισμα στη μύτη μου. Θα πω στα παιδιά σου πως πέθανες. Παρακαλετά. Επίσης δεν υπάρχουν treasure rooms πλέον. Ό,τι έχουμε τώρα είναι. Ωραία. Το ίδιο είναι. Πάλι rolling border. Έχω Range weapon ή τόξο. caltrops. Έχω τόξο. Πάλι καλά που το κλέψα από ένα πτώμα. Το βγάλα. Next. Κομπλινί. Ήρθε η ώρα σου. Ελάτε πεθάνεις. κυρία μου. Από εδώ είναι ο τάφος σας. Στα καλή θα πεθάνεις. Αυτό.
Τι θέλει? Melee weapon ή torch. Melee weapon ή torch. Τα spamming bats. Θα βγάλω ένα torch. Θα βγάλω, κάτσε να δω στην τσάντα μου τι έχω. Μάλιστα. Ένα torch. Okay. Μια γυναίκα έχει πάντα ό,τι βρωμιά χρειαστεί μέσα στην τσάντα της. Η φωτιά απολυμμένη. Συνήθως καθαρίζει και ψήνει κρέας. Ψήσει το πτώμα σου. Τα μανιτάρια, τα μανιτάρια, έχω το φτιάρι, θα τα καθαρίσω, περάστε από εδώ, παρακαλώ, πίσω μου, ελάτε και προσοχή, εσύ την πλάτη. Μην τα βγάλεις, ψήστα, πεινάω. Ψήστα. Δεν θέλω, θα τα βγάλω, δεν μ' αρέσουν να φυτρώνουν. Συχαμένε. Πεινάω. Παίζουν σφάγκους το ίδιο. Αν πεινάς, Το έλα, Torch. φάει αυτά μπροστά εδώ. Δεν πεινάς και πολύ, μου φαίνεται. Κι άλλα μανιτάρια. Αλλά δεν πρέπει να τα ψηθούν. Πρέπει να αποστηρωθούν. Αμάτα τρόπετοι να ψηθούν. Τι είσαι, άνθρωπος είσαι από τους επιφανειακούς. Όχι, αλλά Μυρίζουν καθαριότητα. υπάρχει κι άλλη λύση. Μπορείς να βγάλεις το δηλητήριο με τα δόντια σου και να φάω το υπόλοιπο ζουμερό ωραίο κομμάτι. Εγώ θα κάνω νιγκόβλιν εκεί. Μπροστά που είχε ανοίξει. Είναι το πτώμα σας σε αποσύνθεση. Θα τα κάψω με ένα τόρτσο. Γαμώτο. Ουσιαστικά κάνουμε race για το ποιο θα τελειώσουμε τα αντικείμενα. Ναι, ή όποιος δεν θα έχει το σωστό αντικείμενο για να ανοίξει για να διαλέξει την παγίδα, τέλος πάντων. Knock knock, who's there? Roll a dice. Τι ώρα σου, χαμένα! Rolling boulder. Θέλει range weapon ή caltrops. Τελειώσουν τα όπλα. Έρχεται η πέτρα. Να σας πω. Επειδή σίγουρα κάποιος από εσάς θέλει να μείνει για να γίνει νεκροθάφτιση. Ανταλλάζω ένα σόβελ. Δώσ' το τώρα, νεκροθάφτης, η αγαπημένη μου επιλογή. Άρα ένα σόβελ και τι θα μου δω, τι έχουμε. Range θα σου δώσω. Range weapon ή caltrops. Όχι, μην το δώσεις, Θέλω να δω να Δεν το τα δώσεις. Θέλω να δω το αίμα του στο πάτρα. Που είπε Ναι, θέλω να το νεκροθάφτης. Ένα γκόμπλιν τώρα νεκρό ή θα φάω από όλα τα γκόμπλιν που θα πεθάνουνε. Ο Νικόμπλιν σκέφτεται. Άστα να πεθάνει, να το λιώσει. Διέριξε. Σία για το βασιλιά. Σία για το βασιλιά. Ένας θα επιζήσει για να τον υπηρετήσουν οι άλλοι. George, εσείς. Κάτσε, το έδωσε ο Goblin. Yes. Και τι Κάνει πήρε? trade. Ό,τι Εγώ πήρε. ένα σόβελ και πήρα range weapon. Καταραμένε! Ένα τέρας. Με weapon. Οτιδήποτε weapon. Βγάζω ένα ακόμα τόξο. Πάψτε μούρι! Δεν θα πεθάνουμε σήμερα! Σπράχτε τον, το Λίζα, μου. σπράχτε τον. Μπαλαρίνο ασασίνο. Spinning blades. Θέλει rope caltrops. Τι έγινε, σε βλέπω σκέφτεσαι πολύ. Τι να δώσω. Θα δώσω τα caltrops μου. Με φάνε οι νυχτερίδες σήμερα. Πάνω να θυμάσαι. Που τα είχε βάλει αυτά κάλτρα. Ναι, ήρθε η ώρα σου! Τα έβγαλα τα πόδια του, να το βλέπεις. Ματώνει. Πέντε όπλα δεν έχει ο καθένας ακόμα. 6 εγώ. Δεν ξέρουμε γιατί έχουμε πεθάνει κάποιοι. Α. Όσοι ζουνε. Να μην πεις εγώ κάνει μαλακία, δεν νομίζω. Ναι, δεν έχεις παίξει, έπαιξα. Κομπλίνι, κομπλίνι. Κομπλίνι, σωστά. Ακόμα κανένας αχαρίας δεν έχει την πόρτα. Θα την ανοίξω μόνη μου. Επιτέλους το κατάλαβε. Τι είναι αυτό? Μανιτάρια. Σόβελ ή τόρτς.
Για να δω την τσάντα μου. Έχω ένα σόβελ. Θα τα φτιαρίσω. Επόμενος. Spinning blades. Ropey caltrops. Θα βγάλω... Θα πετάξω τα caltrops. Πήρα του Goblin πριν, τα έχω μαζί ακόμα αυτά που πέταξε. Δεν σου είπα να θυμάται να κλέφτη. Κλέφτη, κλέφτη. Το ίδιο spinning blades. Ropey caltrops. Πετάω caltrops κάτω. Με 2 δάχτυλα. Τα ίδια πετάω. Άμα ξαναμπούμε στο δωμάτιο, τι γαμίσαμε. Δεν θα σου πατήσω. Δεν ξέρω, θα μου δώσει τα πάντα και θα σου δώσω κάτι. Poisonous fungus. Shovel torch. Θα έλεγες να σου δώσω το ίδιο στο μάτι. Το έχω ήδη. Θα λέγεις να σου δώσω Ναι, το όχι. τη σπλήνα σου. Το καλύτερο μέρος του Θέλετε σώματος. να σας δώσω 2 καρπαζιές και να σταματήσετε να τσακώνεστε σαν μικρά λιτάκια. Πάμε γρήγορα, ανοίχτε κύριε Νοκ τώρα που καθυστερούνε. Τσακωνόμαστε, το μενού φτιάχνουμε. Και δεν μιλάμε για μας, μιλάμε για τα δικά σου. Σκάβω. Κάφτε κύριε από εδώ θα την πλάτη σας την έχω. Κύριε Γκρούγκολακ, θα ρίξετε παρακαλώ. Όχι. Πάλι εγώ. Έλα καλό μου ζάρι. Spike pit. Ropey shovel. Αυτό το έχουμε φέρει καθόλου. Το έχουμε φέρει στην αρχή. Ρόμπι σόβελ. Θα βγάλω ένα ρόπ και θα περάσω. Οι προμήθειες έχουν αρχίσει και μειώνονται στα, αλλά είναι η ώρα να πεθάνουν κι άλλοι. Swarming bats. Melee weapon torch. Βάζω μέλαιο. Γρήγορα να πεθάνει κάποιο, όλοι να πεθάνουν, όλοι να ζήσει ένας και μοναδικός να κυβερνήσει. Γκομπλινίαν, ρίχτε Ήρθε η ώρα σου, θα πεθάνεις. Δεν θα ανοίξει κανένας την πόρτα για εσάς. Εγώ είμαι τώρα πάλι. Εγώ θα ανοίξω πάλι πόρτες. Ένα τέρας. Ένα τέρας. Οτιδήποτε όπλο. Στην τσάντα μου και θα βγάλω ένα μικρό. Τι κάνετε? Ballerino assassino. Poisonous fungus. Shovel torch. Έχω ένα μικρό προβληματάκι. Γεμίσε ένα ωραίο γεύμα. Πήγαινε μέσα. Του πατώ και ένα κλώτσο. Πήγαινε μέσα. Ναι, Τι αλλά έχω προβλήματα? πάνω μου πράγματα. Πράγματα. Έχεις και κρέας πάνω σου. Αυτό θέλω από σένα. Τι πράγματα Έχω- έχετε πάνω σας? Έχω όπλα, έχω κάτι βαλίστρες. Μπορώ να σου δώσω. Δεν χρειάζομαι βαλίστρες, χρειάζομαι να τσάμπασω στο πάτωμα! Μα γιατί είναι ωραίες για τον πάτο σας. Θα κάνω suicide στα τέτοια, στα μανιταριά. Για τα βασιλιά, για τα Μην πάρεις πολύ βασιλιά. δηλητήριο πάνω σου και χαλάσεις τη γεύση. Dead. Μείον ένας. Ο Boblin, πέθανε ο Boblin. Έχετε και ώρα σας κύριε Νοκνοκ. Γιατί στο Νομίζετε. διαδίκτυο με διασκεδάζει. Φαντασμόπλο θα τριαμβεύσει και πάλι. Τι έφερες, 5. Το ίδιο, Poisonous fungus. Με το σόβελ που είχα πάρει από την άλλη, το χτυπά το μανιτάρι πλά, μέχρι να σπάσουνε. Περάστε υποτακτική μου, περάστε. Το ίδιο, Poisonous fungus. Τι εδώ Shovel πέρα τι torch. κάνουμε. Torch. Shovel torch. Έδωσα στον νεκροθάφτη το τόρτ μου. Τώρα. Τέλεια. Μ' αρέσει που πεθαίνετε όλοι στην ίδια περιοχή και δεν χρειάζεται μετά να ψάχνω. Νομίζετε, μικρά μου goblins, βρώμεράκια στη θέση και θα βγάζανε τόρτς και το καίο. Ρίξ' το! Ο βασιλιάς Πυροκλάνης. Κάπου δεν του άρεσε. Όχι. Έχουμε ρίξει 4 poison fangs που φαίνεται εμένα. Yes. Και θέλει αυτό, shovel torch. Yes. Για άλλη μια φορά αγαπητοί μου
σύντροφοι, χρειάζομαι την υποστήριξή σας. Εδώ θα φανεί ποιος θα είναι Εδώ θα φανεί. μαζί μου και ποιος δεν θα είναι μαζί μου. Εγώ θα φανώ. Μαζί σου ήταν ο θάνατος και το λέγαμε, πτώμα τα λέγαμε. του Γκόμπλιν. Εσείς οι δύο, καθίστε αγκαλίτσα κατά προτίμηση. Μην ψάχνω μέσα στα τέτοια μετά. Τώρα δει και ανάποδα, τώρα δει και Αυτή η ανάποδα. κακία θα σε καταστρέψει. Βγάζω ένα σάβελ. Δεν είμαι ακόμα νεκρός. Όχι ρε γαμώτο. Βασιλιάς, Βαριέμαι. βασιλιά έζησες. Βασιλιά. Βασιλιά, Να σκεφτώ. Λοιπόν, Swarming Bats θέλει melee weapon torch. ναι. Μίλη. Βάζω μίλη. Οχο, λιγοστεύουνε. Έχουν κόστεψει επικίνδυνα πράγματα. Για πάμε φωτεινή. Δεν θα με φάνε σήμερα. Κομπλένι! Τώρα, πώς κάνετε έτσι, τι είναι το τουλιά. Το ίδιο. Το Swarming ίδιο. Bats θέλει melee weapon ή torch. Έχω να σας δώσω rope ή caltrop, άμα θέλει κάποιος να βοηθήσει. Lady in distress. Μου έχει μάθει η μαμά Γκόμπλινα ότι δεν πρέπει να βοηθάς Δεν γυναίκες. είσαι strong και independent woman. Κομπλίνη Ναι, αλφα. με στέλνει. Κομπλίνη αλφα. Εγώ είπα, Και τελευταία. Κομπλένι! έχω rope και έχω caltrops. Αϊμέ! Αλφα και ωμέγα. Ναι, πέθανε. Θα της πάρω την τσάντα. Θα της κλέψω τσάντα, όχι τα πράγματα. Είναι Μόνο για τσάντα πράντα. τη φοράω. Είναι πράντα, δεν σου κάνει. Αυτό. Δεν πειράζει, στο βασιλιά θα κάνει όμως. Spinning blades. Rope Rope caltrops. caltrops. Τα τελευταία μου Yes, caltrops. yes. 50% win rate τώρα. Εδώ φτάσαμε. Για ρίξε. Spike Pit, Rope Shovel. Όλοι σας έχετε 3 αντικείμενα, έτσι. Ή Ναι, δύο. ναι. 3. Τώρα έχω 2. Ευτυχώς, ολόκληρο θα τραβέξει. Well. Και βγάζω ένα σκηνάκι, κλικ, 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 κλικ. Μίτσο, ρόλαρ 1-3. Βασικά, περίμενε, τι μου είπες ότι έχω. Όλοι σας πάνω τώρα έχετε 3 αντικείμενα, σωστά. Όχι, με τι μπορώ να το Όχι, κάνω. μπορείς να έχεις παραπάνω, δεν είναι απαραίτητο ότι έχεις τα ίδια. Με τι κάνω diffuse το τέτοιο. Με Rope Shovel. Άμα εκτός από Νίκο. σένα, όλοι οι άλλοι πρέπει να έχουμε τα ίδια. Αυτό λέω γιατί εγώ ξεκίνησα και με σκυπάρατε. Οπότε Μίτσο, ρόλαρ 1-3. Να κάψω. Έριξε. 2. Έφυγε το δεύτερο αντικείμενο. Τεχνικά δεν σε σκυπάραμε, απλά ξεκίνησαμε από τον Ghost. Εντάξει. Αλλά same shit. Για πάμε. Έβγαλες Rope, είπες. Έβγαλα rope, ναι. Ωραία. Grongolak! Slayer of Christ Fad. Ένα D6 παρακαλώ. Έχω φτάσει τόσο μακριά. Δεν θα πεθάνω εδώ. Όχι, όχι, μη. Rope Shovel. Σας παρακαλώ. Λίγο. Δώστε μου ένα ρόπ. Ένα Ένα σκηνή. Στα χέρια μου σου δείχνω το σόβελ. Το δείχνω. Αν μπορεί να έχουμε σόβε να σε θάψουμε. Μη στεναχωριέσαι. Όχι, μη. Νεκροθάφτη είπες βασιλιά θα γίνω. Θάψω τώρα. Σας παρακαλώ. Πώς γυρνάει αυτό. Με το control. Όχι, ήμουνα Σε βαράω στο κεφάλι το του. πεπρωμένο μου. Με το σόβελ του Βγάζω ranged. Βγάζω ranged. Ναι, ένα monster είναι. Οκ. Ωραία. Νίκος είσαι. Ναι. Κάτσε να βάλω λίγο 3 feet under πώς είναι. 4 ρόπ και 6 σόβελ. feet under. Έχω μόνο 2 και 3. Έχω σόβελ. Τώρα το λέγαμε, δεν είναι σόβε. Πες, Spike. Ισχύει. Όντως. Όχι, ρε, πώς τι. Με κερδίσει ο νοκ-νοκ. Όχι, ρε, Φωνάζει το φάντασμα. Η ώρα της Σε θα αλήθειας. είναι νοκ-νοκ. Για πάμε, νοκ-νοκ. Από νεκροθάφτης προτιμώ να γίνω βασιλιάς. Όχι 4 ρε μπάσταρδο πάλι. Το ίδιο. Άντε και γάμιες. Έτσι είναι. Εντάξει. Ρίχνουμε όλοι το ίδιο. Άντε και γάμιες. Προτιμώ να έχω γίνω ένα στόχο. βασιλιάς από νεκροθάφτης. Long live the king. Και σε σπρώχνω. Long live the king. Και τώρα το σπαθί και καρφώνομαι μόνος μου. Οκ. Swarming Bats, melee weapon ή torch. Βασιλιάς! Ο καινούργιος βασιλιάς! Ο βασιλιάς του πολέμου. Λέει ενώ τρώει κομμάτια του Goblin.
Μαλάκια, πήγε 4 και έφερε πάλι μαλάκια. Εγώ ήθελα να φέρω 4, είχα μείνει με rope και shovel. Εγώ μόνο με ένα range απλό. Όχι, θα πετώ άλλο ένα. Αυτό που το κάψαμε. Αλλά δύο κάψαμε. είχα. Δύο range. Καλά, το Rope Shovel είναι για 3 δωμάτια σκέψου. Αλλά έφερε Ναι. ένα από αυτά που δεν είχαν. Ναι, 50%. Long live the king. Χα! Πάλι πίσω από τον Goblin. Καινούριες βασιλιάς θα μας οδηγήσει στο θάνατο, στο φαγητό. Καλά το είπες, στο θάνατο. Α, και η κορώνα μου. Είναι καπάκι τουαλέτας, ελπίζουμε να σας κάνει. Και είναι κοακόλας. Το κάνω από πάνω. Σπασμένο μπουκάλι κοακόλας ανάποδα. What? Πλάκα είχε κι αυτό. Ναι, πάμε όλο ένα. Όχι, αλλά είναι το 12 παρά 10 αυτά. Έτσι. Καήκαμε και πριν με το άλλο μισή. Το άλλο ήταν επίσης πολύ κάψιμο. Ήταν πολύ κάψιμο. Κομπλινή, ο Γκομπής, ο αδελφός σου, αύριο θα παίξει. Έχω και αυτό. Ο Κομπλινός αύριο θα παίξει καθότι παράφρονε Sorry. Κάτσε το βάλει. αλλά δεν ξέρω, δεν έχω μιλήσει περαιτέρω. Εντάξει. Τι ώρα, 8 η ώρα έχουμε πει. 9. 9. Ωραία. Μια. Νομίζω 9 ήταν. Anyway, that's all for today. Τι γαμό ήταν. Ναι, καλά περάσαμε και σήμερα. Πολύ πλάκα αυτό το παιχνίδι. Νίκο, ανέβασέ τα. Γι' αυτό πρέπει να έχεις